Τέτοια καπνογόνα. Πάμε, αρχίζει το παιχνίδι. Πάμε, βάλει μέσα. Πηγαίνετε από... πείτε, πού κάνε μέσα, πείτε. Πόσο. Βρε μαλάκα, πέντε μα παράνικα πάνε. Α, εγώ πάμε το κατσιγιαλό. Πήγαινε στην Παρκεσίνη, πήγαινε μαζί με το Βόσο, Δεν έχει ο Βόσο. Κάτω. Πάλι περάνε μέσα στην εμά. Βιλιάργο το ροζ που φαίνεται, τι είναι? Τώρα σου πω τι κάνει. Αρχίδια μου θα πετύχεις. Δεν τον πέτυχες! Θα δώσει και το κάτω το παπάρι σου. Το δικό μου. Βάρη μαζί μου. Σίγουρα να πετάξεις το μαλάκι. Έλα. Μπαμ, σου είπε μπαμ. Έτσι τρώνε τον αρχηγό. Ο Μπάστας είναι έξω. Βιλιάργο, φώναξε έξω. Παιδιά είναι όλοι εδώ, τι κάνετε? Βάρτε κάπου πίσω. Τι πετάξατε? Τι πετάξατε? Και οι δίκαιοι εγκαθήτως σου. Φτάνει. Τι έγινε, πώς είναι? Φέρε μου από το καπνογόνο. Τι καπνογόνο, δεν έχω το γιανοτήρα. Φέρε, σπίρτα, δεν έχεις τίποτα. Τίποτα. Πρέπει να το ξύσουμε μπάσκετ. Έχει το Μαρινάκης, παιδιά. Αν ανάξεις το γουργό να βάλει και το καπνογόνο. Το Μαρινάκης. Κάτσε δεν είναι. Φέρε. Παίρνουμε. Βγαίνει από εκεί ρε ηλίθι. Τι είναι αυτό? Τράβα την γουρούτα. Ορμάτε! Μάρι! Α, για μένα! Ο Μπιλιάρδος τι κάνει, έχει βγει. Έλα πούστη. Έχει βγει ο Μπιλιάρδος. Πού είναι άλλο? Έχω βγει βρε μαλάκες. Καμίθι. Τι μας παίζει? Όχι, με κάμερα μου. Γάμι θάλου. Τα λεόφυτα! Την κολόπε! Κάτσε ρε μαλάκα λίγο γύρω, να δώσουμε να δούμε φυσικά. Να σου κάνουμε... Τρέχω! Κατσιάλε που είσαι να σε τραβήξω! Πόσο μπορώ να ανέβω ρε μαλάκα? Έλα! Πού είναι? Έρχομαι! Πού είναι? Έρχομαι!
Μη με πάρει. Όχι εμένα! Πήγαινε από εδώ, πήγαινε από εδώ. Τραβώνε! Κάτσε καλέ! Κάμερα. Πιο κάτω ιδιότρα! Κάμερα, Όχι κάμερα. ακριβώς. Το πέτυχα! Εδώ! Τα πόρτα μέσα, έλα! Νάτος! Έλα λες μέσα να έχω στυλίσει! Όχι εμένα. Τέλα, τον υπέτυχα. Ναι, βέβαια. Το πούμε. Το πήρα! Ω! Έξω! Το καθυστερημένο. Έλα γρήγορα, ρε μαλάκα! Πάρ' το δικό μου! Όχι εμένα. Μάρι, πάρ' το δικό μου! Έχει μέσα! Έχει μέσα! Νατός. Έχει μείνει ο Τζίμις και ο Μάριος. Είναι παπάρα, ρε μαλάκα! Όχι, εγώ το πολύ πολύ παπάρα! Κάτσε ρε, με τον παίρνει τον επόμενο γύρο! Πού είσαι? Πήγαινε ρε μαλάκα εκεί! Πάρτα, τα παίρνεις να πάμε! Δώσα τον Κατσιάλο. Κατσιάλε! Έλα ρε! Έλα, σε πέθηκα από Πάρε πάρα. ρε μαλάκα, τι ώρα μαλάκα! Τι να κάνουμε, δεν είχα φέρει. 2-1, ναι.